Η Huawei για ακόμη μια φορά προσπαθεί να αποδείξει ότι μπορεί να τα καταφέρει στην αγορά και χωρίς τη βοήθεια της Google, και από ό,τι δείχνουν οι αριθμοί σε πωλήσεις, μπορώ να πω ότι κάνει εξαιρετική δουλειά. Σε αυτό το επεισόδιο έχουμε μια αρχική σε μεσαία κατηγορία Android κινητών, το Huawei P Smart 2021, που είναι εδώ να μας δείξει τα δόντια του, και γι' αυτό πάμε να δούμε τι κρύβει η εμπορική συσκευασία που μπορείς να τη βρεις από την Electroline που μας το έχει δανείσει, για να δούμε μαζί εγώ και εσύ. Πάμε! Η συσκευασία πολύ απλή, άσπρη, με το λογότυπο της εταιρείας, το μοντέλο εδώ και κάτι άλλο που αξίζει να αναφέρουμε δεν υπάρχει, άρα την ανοίγουμε. Βλέπουμε εδώ ότι η Huawei πλέον έχει τις δικές της υπηρεσίες, Petal Search, Phone Clone, αλλά και App Gallery που θα τα συζητήσουμε σε λιγάκι, γι' αυτό άντεξε. Έχουμε τη συσκευή μας εδώ, πολύ όμορφη, βλέπεις τις κάμερες στο πίσω μέρος, το χρωματάκι, θα το δούμε σε λιγάκι. Κάτι άλλο έχουμε εδώ, τα μανιουαλάκια, οδηγίες χρήσης, αλλά και το εργαλειάκι για να αφαιρέσεις τις 2 nano SIM, αλλά και επιπλέον micro SD κάρτα. Θέση και micro SD κάρτα, που και αυτόν θα το συζητήσουμε σε λιγάκι. Έχουμε ταχυφορτιστή 22,5 W ταχυφορτιστή σε αρχική με μεσαία κατηγορία συσκευή. Αυτό να το γράψουμε κάτω. Το καλωδιάκι μας για να φορτίσεις τη συσκευή σου, αλλά και να μεταφέρεις τις εικόνες σου, φωτογραφίες, βίντεο κτλ. Τα δεδομένα σου από τον υπολογιστή στο καινούριο σου κινητό. Αλλά ακουστικά, 3,5 ακουστικά για να ακούς ήσυχος τη μουσική σου, τις εκπομπές σου, αλλά και το ραδιόφωνο. Κάτι άλλο δεν έχουμε, άρα πάμε να δούμε το Huawei P Smart 2021. Με 6,67 inch IPS LCD οθόνη Full HD όσον αφορά την ανάλυση, μια στιβαρή και αρκετά βαριά κατασκευή λόγω και του μεγέθους της μπαταρίας, που θα δούμε σε λιγάκι, καταλαβαίνεις ότι έχεις μια πολύ καλοφτιαγμένη συσκευή που ανήκει στην αρχική προς μεσαία κατηγορία, και ας είναι και κατασκευασμένη από πλαστικό στο frame αλλά και στο πίσω μέρος, που ναι, δεν θα σου κρύψω, είναι αρκετά μαγνήτης για τα δαχτυλικά αποτυπώματα. Στο ψυχά του τώρα, το P Smart 2021 κρύβει την ανανεωμένη έκδοση του Kirin 710 που ονομάζεται Kirin 710α, που ανταγωνίζεται σε δύναμη τουλάχιστον τον Galaxy A51 της Samsung, αλλά σίγουρα με την καλή δουλειά που έχει κάνει η Huawei τόσο με την έκδοση του Android που είναι πάνω στο κινητό τους, αλλά και στο δικό τους λογισμικό το οποίο κάθεται πάνω σε αυτήν την έκδοση του Android, μπορεί να σου δώσει και καλύτερη μπαταρία, και ας είναι μονάχα με IPS LCD οθόνη και όχι με AMOLED, που λογικά αυτή η κίνηση έγινε για τη μείωση του κόστους. Βέβαια, στη δύναμη που μπορεί να σου δώσει παίζουν και ρόλο τα 4 GB RAM, αλλά και τα 128 GB αποθηκευτικό χώρο που μπορείς να επεκτείνεις με τη χρήση μιας microSD κάρτας, που εδώ η Huawei σου δίνει πάλι επιλογή και σου δίνει επιπλέον την ευκαιρία να έχεις 2 nano SIM, αλλά και επιπλέον μια microSD κάρτα. Δηλαδή δεν σε βάζει να διαλέξεις αν θα έχεις μια nano SIM κάρτα και μια microSD, αλλά τα ρίχνει όλα στο τραπέζι. 4 κάμερες στο πίσω μέρος σε οριζόντια κατάταξη, με ένα σχετικά μικρό camera bump που δεν κουνιέται τόσο όταν το ακουμπήσεις πάνω στο τραπέζι, με την αρχική κάμερα να είναι στα 48 MP και να έχει άνοιγμα διαφράγματος 1,8, 8 MP για την ultra wide κάμερα για τις ευρυγόνιες σου φωτογραφίες, και τις επιπλέον 2 καμερούλες να χρησιμοποιούνται για τη μακροφωτογραφία, ξέρεις, για τις πολύ κοντινές λήψεις σου, αλλά και τη μέτρηση της απόστασης για καλύτερα αποτελέσματα στο θόλωμα των φωτογραφιών σου μεταξύ του αντικειμένου που βγάζεις και στο πίσω μέρος. Η μονή selfie καμερούλα είναι στα 8 MP και βρίσκεται στο πάνω μέρος κέντρο της οθόνης, με αρκετά ικανοποιητικά, μπορώ να πω, αποτελέσματα. Στα καλούδια τώρα που έχει σωματώσει η Huawei πάνω στο καινούριο τους P Smart 2021. Έχουμε audio jack στο κάτω μέρος της συσκευής, που νομίζω το πρόδωσαν αυτόν, ότι η εταιρεία έχει βάλει μέσα στην εμπορική συσκευασία τα ακουστικά που μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις όχι μονάχα στο να ακούς τη μουσική σου χωρίς να ενοχλείς τους γύρω σου, αυτό κάνει το, αλλά και να ακούσεις FM radio που δεν χρησιμοποιεί το ίντερνετ, αλλά τα ακουστικά σαν αντένα,
και βρίσκει τη θέση του στο νέο σου κινητό. Επιπλέον έχουμε το fingerprint sensor στο πλάι λόγω και της τεχνολογίας της οθόνης και είναι αρκετά σβέλτο, μπορώ να πω. Για να μιλήσουμε τώρα για τον ελέφαντα στο δωμάτιο. Το Huawei P Smart 2021 δεν έρχεται μαζί με Google Services. Έρχεται με τα πλέον ακόμη πιο ανανεωμένα Huawei Mobile Services, το App Gallery για να κατεβάσεις τις εφαρμογές σου, αλλά και το Petal Search που θα σε βοηθήσει να βρεις αρκετές περισσότερες εφαρμογές που ίσως ακόμη να μην έχουν ενταχθεί στο App Gallery της Huawei. Επειδή με έχετε ρωτήσει σε προηγούμενα βίντεο που έχω κάνει για Huawei συσκευές, μπορείς να βρεις τις πιο κάτω εφαρμογές και να τις βάλεις πάνω στο νέο σου κινητό πολύ εύκολα, όπως το Facebook, Instagram, Viber, Facebook Messenger, Dropbox, TikTok και YouTube Once για να βλέπεις τα βιντεάκια σου, να βλέπεις το Techaholic, subscribe αν δεν έχεις κάνει ήδη, και η διαδικασία αυτών είναι πάρα πολύ εύκολη. Επιπλέον, για να ξεκαθαρίσω την εικόνα ακόμη περισσότερο, το Huawei P Smart 2021 έρχεται μαζί με Android 10 από την Google και πάνω από αυτόν έχουμε το EMUI 10 που η Huawei έχει κάνει εξαιρετική δουλειά και αυτό μπορείς να το δεις από πόση απόδοση σου δίνει η συσκευή, αλλά και το πόσο μπορεί να σου αντέξει η 5.000 mAh μπαταρία που μπορεί να σου φορτίσει στο 46% όπως μας λέει και η Huawei μέσα σε 30 λεπτά με τον 22,5 W ταχυφορτιστή που είναι μέσα στην εμπορική συσκευασία. Αν όσα άκουσες για το Huawei P Smart 2021 σε κάνουν να το θες για την επόμενη σου συσκευή, τότε απλά κάνε το από το electroline.com.cy ή από ένα κατάστημα της Electroline που βρίσκεται σε ολόκληρη την Κύπρο. Like το βίντεο σε βοήθησε, μοιράσου το μαζί με τους φίλους σου και μην ξεχάσεις να χτυπήσεις το κουμπάκι για εγγραφή αλλά και το καμπανάκι για να παίρνεις ειδοποίηση μόλις ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Ήμουν ο Μάριος, εμείς οι δύο θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε να θυμάσαι να παίρνεις καλά. Γεια σου! Again.